Η Άννα ξυπνάει το Σάββατο πρωί στις 7. Κλείνει το ξυπνητήρι της και πηγαίνει στην κουζίνα. Φτιάχνει καφέ και ετοιμάζει πρωινό. Ψωμί με μέλι και φρούτα. Μετά βάζει μουσική και καθαρίζει το σπίτι. Σκουπίζει το πάτωμα. Βάζει πλυντήριο και πλένει τα πιάτα. Στις 10 παίρνει το ποδήλατό της και πηγαίνει στο πάρκο. Εκεί συναντάει την φίλη της τη Μαρία. Μαζί κάνουνε βόλτα και μιλάνε για τη δουλειά και τα σχέδιά τους. Το απόγευμα η Άννα πηγαίνει στο σούπερ μάρκετ. Αγοράζει λαχανικά, κρέας και χυμό πορτοκάλι. Στο σπίτι μαγειρεύει ένα νόστιμο φαγητό. Κοτόπουλο με πατάτες. Το βράδυ βλέπει μία ταινία στην τηλεόραση και χαλαρώνει. Την Κυριακή ξυπνάει αργά, στις 9. Παίρνει το πρωινό της στον καναπέ, διαβάζει ένα βιβλίο και κάνει σχέδια για τη νέα εβδομάδα. Ο Πέτρος αποφασίζει να κάνει ένα μικρό ταξίδι το Σαββατοκύριακο. Ξυπνάει νωρίς το Σάββατο, ετοιμάζει τη βαλίτσα του και παίρνει το τρένο για μια κοντινή πόλη. Στο τρένο διαβάζει ένα περιοδικό και ακούει μουσική. Όταν φτάνει, πηγαίνει πρώτα σε ένα καφέ για να πιει έναν καφέ. Μετά, περπατάει στους δρόμους της πόλης, βγάζει φωτογραφίες και επισκέπτεται ένα μουσείο. Το μεσημέρι τρώει σε ένα μικρό εστιατόριο. Παραγγέλνει ψάρι και σαλάτα. Το απόγευμα πηγαίνει στη θάλασσα και περπατάει στην παραλία. Ο ήλιος δει και ο Πέτρος νιώθει ευτυχισμένος. Επιστρέφει στο ξενοδοχείο του και κοιμάται νωρίς. Την Κυριακή επισκέπτεται ένα κάστρο και αγοράζει αναμνηστικά για τους φίλους του. Η Μαρία ετοιμάζει μία έκπληξη για τον αδερφό της, τον Γιώργο, που έχει γενέθλια. Το πρωί φτιάχνει μία τούρτα σοκολάτας και διακοσμεί το σαλόνι με μπαλόνια. Στις 5 το απόγευμα έρχονται οι φίλοι του Γιώργου. Όταν ο Γιώργος μπαίνει στο σπίτι, όλοι φωνάζουν «Χρόνια πολλά!». Ο Γιώργος χαμογελάει και λέει «Δεν το περίμενα αυτό. Ευχαριστώ». Η Μαρία σερβίρει την τούρτα και όλοι τραγουδάνε το τραγούδι των γενεθλίων. Μετά παίζουν παιχνίδια, χορεύουν και βγάζουν φωτογραφίες. Το βράδυ ο Γιώργος λέει στη Μαρία «Ήταν τα καλύτερα γενέθλια που είχα ποτέ». Ο Δημήτρης ξεκινάει την πρώτη του δουλειά σε ένα κατάστημα ρούχων. Ξυπνάει στις 6 το πρωί, ντύνεται, τρώει γρήγορα πρωινό και παίρνει το λεωφορείο. Στη δουλειά η υπεύθυνη του δείχνει πώς να τακτοποιεί τα ρούχα και να εξυπηρετεί τους πελάτες. Στην αρχή νιώθει λίγο αγχωμένος, αλλά μετά καταλαβαίνει ότι δεν είναι δύσκολο. Το μεσημέρι κάνει διάλειμμα και τρώει σάντουιτς. Το απόγευμα ένας πελάτης ζητάει βοήθεια για να βρει ένα σακάκι. Ο Δημήτρης τον βοηθάει και ο πελάτης λέει «Ευχαριστώ πολύ, είσαι πολύ καλός στη δουλειά σου». Ο Δημήτρης χαμογελάει και νιώθει περήφανος. Η Κατερίνα έχει έναν μικρό κήπο πίσω από το σπίτι της. Κάθε πρωί ποτίζει τα λουλούδια και φυτεύει λαχανικά. Της αρέσει να βλέπει τις ντομάτες, τα αγκούρια και τις πιπεριές να μεγαλώνουν. Μία μέρα βλέπει ότι ένας λαγός έχει φάει τα καρότα της. «Όχ, τι θα κάνω τώρα», σκέφτεται. Αγοράζει έναν φράχτη για τον κήπο και τον φτιάχνει μόνη της. Μετά φυτεύει νέα καρότα και λέει «Αυτή τη φορά θα τα προστατεύσω». Την επόμενη εβδομάδα βλέπει τα πρώτα φύλλα να βγαίνουν και χαμογελάει. Ο Γιάννης αγαπάει τη φύση. Το Σάββατο το πρωί ετοιμάζει το σακίδιό του. Βάζει ένα μπουκάλι νερό, σάντουιτς και την κάμερά του. Παίρνει το αυτοκίνητό του και πηγαίνει στο βουνό. Αφήνει το αυτοκίνητο σε ένα μικρό χωριό και ξεκινάει να περπατάει στο δάσος. Καθώς περπατάει, βλέπει πουλιά, λουλούδια και μία μικρή λίμνη. Σταματάει, κάθεται κάτω από ένα δέντρο και βγάζει φωτογραφίες. Το μεσημέρι τρώει το σάντουιτς του και συνεχίζει την εξερεύνηση. Όταν ο ήλιος αρχίζει να δύει, γυρίζει στο αυτοκίνητο και σκέφτεται «Τι όμορφη μέρα». Η Ελένη αποφασίζει να μάθει να μαγειρεύει γλυκά. Την Κυριακή αγοράζει αλεύρι, ζάχαρη, αυγά και σοκολάτα. Βρίσκει μία συνταγή για κέικ σοκολάτας στο διαδίκτυο και ξεκινάει. Χτυπάει τα αυγά, προσθέτει τη ζάχαρη και το αλεύρι και βάζει τη ζύμη στο φούρνο. Μετά από 30 λεπτά το κέικ είναι έτοιμο. Το κόβει και δοκιμάζει ένα κομμάτι. «Πολύ νόστιμο», λέει και χαμογελάει. Το βράδυ καλεί την ξαδέρφη της για καφέ και της προσφέρει ένα κομμάτι. Η ξαδέρφη της λέει «Είσαι τέλεια μαγείρισα».
Ο Αλέξανδρος αποφασίζει να πάει βόλτα με το ποδήλατό του. Στο δρόμο όμως ακούει έναν θόρυβο. Κατεβαίνει και βλέπει ότι το λάστιχο έχει σκάσει. Τι ατυχία, σκέφτεται. Γυρίζει σπίτι με τα πόδια και αποφασίζει να το φτιάξει. Αγοράζει ένα καινούριο λάστιχο και προσπαθεί να το αλλάξει μόνος του. Του παίρνει 2 ώρες, αλλά τελικά τα καταφέρνει. Καθαρίζει το ποδήλατο και βάζει λίγο λάδι στην αλυσίδα. Την επόμενη μέρα πηγαίνει ξανά βόλτα και χαμογελάει. «Τώρα το ποδήλατό μου είναι σαν καινούριο», σκέφτεται και νιώθει περήφανος για τη δουλειά του. Η Σοφία αγαπάει την τέχνη. Ένα πρωί αποφασίζει να επισκεφτεί το μουσείο της πόλης της. Φτάνει εκεί στις 10 και ξεκινάει να βλέπει τους πίνακες. Ένας πίνακας της αρέσει πολύ γιατί δείχνει ένα όμορφο τοπίο. Συνεχίζει να περπατάει στις αίθουσες και ανακαλύπτει γλυπτά, αρχαία αντικείμενα και φωτογραφίες. Κάθε φορά που βλέπει κάτι ενδιαφέρον, σταματάει και διαβάζει τις πληροφορίες. Στο τέλος της επίσκεψης, πηγαίνει στο πολιτήριο του μουσείου και αγοράζει μία κάρτ ποστάλ με τον αγαπημένο της πίνακα. Την κρεμάει στο γραφείο της και λέει «Θα επιστρέψω στο μουσείο σύντομα». Την επόμενη εβδομάδα αποφασίζει να πάρει μαζί της και μία φίλη της. Ο Νίκος ξυπνάει το Σάββατο και αποφασίζει να περάσει τη μέρα του στο σπίτι. Φτιάχνει καφέ και βλέπει μία σειρά στην τηλεόραση. Μετά ανοίγει τον υπολογιστή του και παίζει ένα βιντεοπαιχνίδι με τους φίλους του. Το μεσημέρι παραγγέλνει πίτσα γιατί δεν θέλει να μαγειρέψει. Το απόγευμα διαβάζει ένα βιβλίο για την ιστορία της Ελλάδας και μαθαίνει ενδιαφέροντα πράγματα. Πριν δύσει ο ήλιος, βγαίνει για έναν μικρό περίπατο στη γειτονιά του. Το βράδυ τηλεφωνεί στη γιαγιά του και μιλάνε για 1 ώρα. Πριν κοιμηθεί, σκέφτεται. Ήταν μια χαλαρή και όμορφη μέρα. Αύριο θα πάω μια μεγάλη βόλτα στο πάρκο. Η Κατερίνα περπατάει στο πάρκο όταν βλέπει έναν σκύλο μόνο του. Ο σκύλος είναι μικρός και φοβισμένος. Η Κατερίνα τον πλησιάζει και βλέπει ότι δεν έχει λουρί. Πρέπει να βρω τον ιδιοκτήτη του, σκέφτεται. Παίρνει τον σκύλο στο σπίτι της και του δίνει φαγητό και νερό. Τον βάζει σε μια κουβέρτα και τον χαϊδεύει για να νιώσει ασφάλεια. Το επόμενο πρωί πηγαίνει στο κτηνίατρο. Ο κτηνίατρος βρίσκει το όνομα και το τηλέφωνο του ιδιοκτήτη. Ο ιδιοκτήτης ευχαριστεί την Κατερίνα και λέει «Είσαι ένας άγγελος». Εκείνη χαμογελάει και σκέφτεται. Τελικά ήταν μια όμορφη εμπειρία. Η Μαρίνα λατρεύει τη θάλασσα. Την Κυριακή πρωί φοράει το μαγιό της, παίρνει την τσάντα της και πηγαίνει στην παραλία. Απλώνει την πετσέτα της, βάζει αντιλιακό και μπαίνει στο νερό. Μετά το μπάνιο αγοράζει παγωτό και διαβάζει ένα περιοδικό. Το απόγευμα κάνει μία μεγάλη βόλτα δίπλα στη θάλασσα. Συναντάει έναν παλιό της φίλο και συζητάνε για ώρες. Πριν φύγει, βγάζει φωτογραφίες του ηλιοβασιλέματος και λέει «Αυτή ήταν η καλύτερη μέρα μου». Όταν φτάνει σπίτι, σχεδιάζει να επισκεφτεί και άλλες παραλίες το καλοκαίρι. Ο Μάριος έχει ένα παλιό ρολόι που δεν δουλεύει. Αποφασίζει να το φτιάξει μόνος του. Αγοράζει εργαλεία και διαβάζει οδηγίες στο διαδίκτυο. Του παίρνει 3 ώρες, αλλά στο τέλος το ρολόι λειτουργεί ξανά. «Πολύ καλά», λέει ο Μάριος. Φοράει το ρολόι στο χέρι του και το δείχνει στους φίλους του. Εκείνοι τον συγχαίρουν και λένε «Είσαι πολύ ταλαντούχος». Την επόμενη μέρα αποφασίζει να φτιάξει και άλλα παλιά αντικείμενα στο σπίτι του. Νιώθει χαρούμενος που μπορεί να επισκευάζει πράγματα μόνος του. Η Άννα αγοράζει ένα καινούριο βιβλίο, το ξεκινάει το βράδυ και δεν μπορεί να σταματήσει. Διαβάζει 100 σελίδες σε 1 μέρα. Η ιστορία είναι τόσο ενδιαφέρουσα που νιώθει σαν να ζει μέσα στο βιβλίο. Το Σαββατοκύριακο το τελειώνει και λέει «Αυτό είναι το καλύτερο βιβλίο που έχω διαβάσει ποτέ». Αποφασίζει να αγοράσει και άλλα βιβλία από τον ίδιο συγγραφέα. Συζητάει την ιστορία με μία φίλη της, η οποία επίσης αγαπάει το διάβασμα. Στο τέλος, σκέφτονται να ξεκινήσουν μία μικρή λέσχη ανάγνωσης. Ο Ανδρέας αγαπάει το ποδόσφαιρο. Κάθε Σάββατο πηγαίνει στο γήπεδο με τους φίλους του. Παίζουν για 2 ώρες και μετά πηγαίνουν για καφέ. Ένα Σάββατο ο Ανδρέας πετυχαίνει 3 γκολ και όλοι τον χειροκροτούν. «Είσαι ο καλύτερος παίκτης μας», του λένε. Ο Ανδρέας γελάει και λέει «Ήταν η τυχερή μου μέρα». Το βράδυ μιλάει με την οικογένειά του για το παιχνίδι
και τους δείχνει βίντεο από τα γκολ του. Ονειρεύεται ότι μία μέρα θα παίξει σε μία μεγάλη ομάδα. «Γεια σας, με λένε Γιάννη και δουλεύω σε ένα σούπερ μάρκετ. Κάθε μέρα βοηθάω τους πελάτες να βρίσκουν τα προϊόντα, τακτοποιώ και γεμίζω τα ράφια. Αλλάζω τις τιμές και καθαρίζω όποτε χρειαστεί. Μερικές φορές κάνω και συναλλαγές στο ταμείο. Η δουλειά είναι δύσκολη γιατί κουράζομαι και φεύγω αργά, αλλά μου αρέσει. Οι συνάδελφοί μου είναι πολύ καλοί και βγαίνουμε συχνά για καφέ. Κάνουμε διάλειμμα μαζί και περνάμε καλά. Λέγομαι Γιώργος και είμαι από την Αγγλία. Είμαι 38 χρονών και είμαι παντρεμένος 5 χρόνια. Η γυναίκα μου λέγεται Μαρία. Είμαστε πολύ αγαπημένη οικογένεια. Πρόσφατα ξεκινήσαμε να μαθαίνουμε ελληνικά. Η γλώσσα είναι λίγο δύσκολη, αλλά πολύ όμορφη. Θέλουμε να μιλάμε καλά ελληνικά μέχρι το 2027. Τότε μετακομίζουμε στην Ελλάδα. Περιγραφή ενός πίνακα στα ελληνικά. Υπάρχει ένας πίνακας μπροστά μου. Βλέπω ένα πάρκο με πολλά δέντρα γύρω. Η μέρα είναι ηλιόλουστη. Νομίζω ότι είναι άνοιξη ή καλοκαίρι. Τα παιδιά παίζουν με μια μπάλα και φοράνε κοντομανικές μπλούζες και σορτσάκια. Φαίνονται πολύ χαρούμενα. Μόνο ένα παιδί κάθεται μόνο του και δεν είναι χαρούμενο. Ίσως επειδή δεν έχει παρέα. Βλέπω και τις δύο δασκάλες των παιδιών στο πλάι. Μάλλον πήγε όλη η τάξη με τις δασκάλες σε μια εκδρομή. Η καθαριότητα είναι πολύ σημαντική για μένα. Η οργάνωση επίσης. Μου αρέσει να κάνω δουλειές στο σπίτι και όλα να είναι σε μια τάξη. Κάθε Δευτέρα βάζω πλυντήριο τα ρούχα και σιδερώνω τα προηγούμενα ρούχα που έχουν στεγνώσει. Κάθε Παρασκευή κάνω γενική καθαριότητα σε όλο το σπίτι, βάζω ηλεκτρική σκούπα, ξεσκονιζώ και σφουγγαρίζω. Κάθε μέρα πλένω τα πιάτα αμέσως μετά το φαγητό. Δεν τα αφήνω πολλή ώρα βρώμικα γιατί μετά τα πλένω πιο δύσκολα. Κάθε μέρα τακτοποιώ και συμμαζεύω όλο το σπίτι. Οι δουλειές δεν τελειώνουν ποτέ. Μου αρέσουν οι ξένες γλώσσες. Μιλάω ισπανικά, γερμανικά, αγγλικά και γαλλικά. Τώρα μαθαίνω ελληνικά και είμαι σε επίπεδο Α2. Η γραμματική είναι πολύ ωραία και λογική, αλλά μαθαίνω δύσκολα τις νέες λέξεις. Η προφορά είναι λίγο δύσκολη. Κατά τα άλλα, μου αρέσει πολύ η γλώσσα, γιατί κρύβει πολλά μυστικά. Είναι συναρπαστική και ακούγεται πολύ όμορφα. Ποιες ξένες γλώσσες μιλάτε εσείς? Γράψτε μου στα σχόλια. Κάθε Σάββατο έχω ρεπό, δηλαδή δεν δουλεύω. Τότε κάνω κάποιες δουλειές και πάω για ψώνια στο σούπερ μάρκετ. Συνήθως αγοράζω κρέας χοιρινό και μοσχαρίσιο, φρούτα και λαχανικά, καθαριστικά για το σπίτι, γάλα, αυγά, τυρί, γιαούρτι, κρουασάν, με σοκολάτα, χυμό πορτοκάλι και νερά. Ξοδεύω γύρω στα 100 ευρώ την εβδομάδα για το σούπερ μάρκετ. Πληρώνω με μετρητά συνήθως στο ταμείο. Μερικές φορές επίσης παραγγέλνω online sandwich ή πίτσα το βράδυ γιατί είμαι πολύ κουρασμένος για να μαγειρεύω. Εσείς τι παραγγέλνετε απ' έξω? Πείτε μου στα σχόλια. Η επίσκεψη στο γιατρό. Ο Πέτρος δεν αισθανόταν καλά χθες. Είχε πυρετό και πονοκέφαλο. Σήμερα επισκέφτηκε τον γιατρό. Ο γιατρός του έδωσε φάρμακα και του συνέστησε ξεκούραση. Ο Πέτρος θα μείνει στο σπίτι για 2 μέρες. Θα πίνει πολλά υγρά και θα κοιμάται αρκετά. Η μητέρα του θα του ετοιμάσει σούπα. Ελπίζει να νιώσει καλύτερα σύντομα. Την επόμενη εβδομάδα θα επιστρέψει στη δουλειά του. Η υγεία είναι πολύτιμη και πρέπει να την προσέχουμε. Η αγορά ενός καινούριου υπολογιστή. Η Κατερίνα χρειαζόταν νέο υπολογιστή για τη δουλειά της. Χθες επισκέφτηκε ένα κατάστημα ηλεκτρονικών ειδών. Ο πολιτής της πρότεινε έναν φορητό υπολογιστή με καλές προδιαγραφές. Η Κατερίνα τον αγόρασε και ήταν ενθουσιασμένη. Σήμερα θα εγκαταστήσει τα προγράμματα που χρειάζεται. Θα μεταφέρει τα αρχεία της από τον παλιό υπολογιστή. Αύριο θα ξεκινήσει να δουλεύει με τον νέο της υπολογιστή. Ελπίζει να είναι γρήγορος και αξιόπιστος. Η τεχνολογία εξελίσσεται συνεχώς. Η Κατερίνα θέλει να είναι ενημερωμένη με τις νέες τάσεις. Κάθε πρωί ξυπνάω στις 7. Πλένω το πρόσωπό μου και βουρτσίζω τα δόντια μου. Μετά ετοιμάζω το πρωινό μου.
συνήθως τρώω τόστ με τυρί και πίνω καφέ. Στις 8 φεύγω για τη δουλειά. Δουλεύω σε ένα γραφείο μέχρι τις 4 το απόγευμα. Μετά τη δουλειά πηγαίνω στο γυμναστήριο για 1 ώρα, επιστρέφω σπίτι στις 6 και ετοιμάζω το βραδινό μου. Το βράδυ βλέπω τηλεόραση ή διαβάζω ένα βιβλίο. Στις 10 πηγαίνω για ύπνο. Αυτή είναι η καθημερινή μου ρουτίνα. Το Σάββατο ξυπνάω αργότερα, γύρω στις 9 το πρωί. Μετά το πρωινό πηγαίνω στην αγορά για ψώνια. Αγοράζω φρέσκα φρούτα και λαχανικά. Το απόγευμα συναντώ τους φίλους μου για καφέ. Την Κυριακή μου αρέσει να πηγαίνω βόλτα στο πάρκο. Διαβάζω ένα βιβλίο ή απλά χαλαρώνω. Το βράδυ ετοιμάζω το φαγητό για την επόμενη εβδομάδα. Πηγαίνω για ύπνο νωρίς για να είμαι ξεκούραστος τη Δευτέρα. Αυτά κάνω συνήθως το Σαββατοκύριακο. Μου αρέσει πολύ η ζωγραφική. Κάθε Τετάρτη παρακολουθώ μαθήματα σε ένα στούντιο τέχνης. Ο δάσκαλός μας είναι πολύ καλός και μας μαθαίνει διάφορες τεχνικές. Στο σπίτι έχω έναν μικρό χώρο όπου ζωγραφίζω. Χρησιμοποιώ ακριλικά χρώματα και καμβά. Η ζωγραφική με χαλαρώνει και με κάνει χαρούμενο. Έχω ήδη δημιουργήσει αρκετούς πίνακες. Στο μέλλον θα ήθελα να κάνω μία έκθεση με τα έργα μου. Η τέχνη είναι ένα σημαντικό κομμάτι της ζωής μου. Πέρυσι επισκέφτηκα την Αθήνα για πρώτη φορά. Έμεινα σε ένα μικρό ξενοδοχείο στο κέντρο της πόλης. Επισκέφτηκα την Ακρόπολη και το μουσείο της. Περπάτησα στην πλάκα και δοκίμασα παραδοσιακά φαγητά. Οι άνθρωποι ήταν πολύ φιλικοί και εξυπηρετικοί. Το βράδυ απόλαυσα τη θέα της φωτισμένης πόλης. Η Αθήνα έχει πλούσια ιστορία και πολιτισμό. Θα ήθελα να την επισκεφτώ ξανά στο μέλλον. Ήταν ένα αξέχαστο ταξίδι. Η οικογένειά μου αποτελείται από 4 άτομα. Ο πατέρας μου, η μητέρα μου, η αδερφή μου και εγώ. Ο πατέρας μου δουλεύει σε μια εταιρεία πληροφορικής. Η μητέρα μου είναι δασκάλα σε δημοτικό σχολείο. Η αδερφή μου σπουδάζει ιατρική στο πανεπιστήμιο. Συχνά τρώμε όλοι μαζί το βράδυ. Τα Σαββατοκύριακα πηγαίνουμε εκδρομές ή βλέπουμε ταινίες. Αγαπάμε να περνάμε χρόνο μαζί. Η οικογένειά μου είναι πολύ σημαντική για μένα. Χθες πήγα στο βουνό με φίλους. Ο αέρας ήταν φρέσκος και το τοπίο μαγευτικό. Περπατήσαμε σε ένα μονοπάτι γεμάτο δέντρα και ακούγαμε τα πουλιά να τραγουδούν. Σε μία μικρή λίμνη είδαμε πάπιες να κολυμπούν. Καθίσαμε σε ένα ξέφωτο και φάγαμε σάντουιτς. Στο τέλος της ημέρας ήμασταν κουρασμένοι αλλά χαρούμενοι. Το απόγευμα καθίσαμε σε έναν βράχο και απολαύσαμε τη θέα. Ο ήλιος έδιε πίσω από τα βουνά, βάφοντας τον ουρανό με χρώματα πορτοκαλί και μόβ. Ακούσαμε τον ήχο του ανέμου που περνούσε μέσα από τα δέντρα, σαν να μας ψιθύριζε μυστικά. Μιλήσαμε για τη ζωή, τα όνειρά μας και τις περιπέτειες που θα θέλαμε να ζήσουμε. Η φύση μας έκανε να νιώθουμε πιο κοντά ο ένας στον άλλο και στον ίδιο μας τον εαυτό. Στο δρόμο της επιστροφής, ο ουρανός είχε γεμίσει αστέρια και ευχηθήκαμε να μπορέσουμε να επαναλάβουμε αυτή την εκδρομή σύντομα. Σε έναν μικρό λόφο υπάρχει ένα σπίτι που μοιάζει σαν να βγήκε από παραμύθι. Είναι πέτρινο με κόκκινη σκεπή και μεγάλα παράθυρα. Γύρω του υπάρχουν κήποι γεμάτοι λουλούδια, τριαντάφυλλα, ηλιοτρόπια και λεβάντα. Στο πίσω μέρος υπάρχει μία μικρή λιμνούλα με ψαράκια. Ο ιδιοκτήτης του σπιτιού αγαπάει τη φύση και φροντίζει κάθε γωνιά με αγάπη. Μία μέρα, ο ιδιοκτήτης μας κάλεσε να δούμε το σπίτι από κοντά, μας έδειξε τον κήπο του, γεμάτο πεταλούδες και μέλισσες που χόρευαν από λουλούδι σε λουλούδι. Στο εσωτερικό, το σπίτι ήταν ζεστό και γεμάτο παλιά έπιπλα και βιβλία. Από τα παράθυρα μπορούσες να δεις τη θέα της κοιλάδας, που έμοιαζε με πίνακα ζωγραφικής. Ο ιδιοκτήτης μας πρόσφερε σπιτική λεμονάδα και μας μίλησε για τις ιστορίες του τόπου. Ήταν μια αξέχαστη εμπειρία. Πριν από έναν χρόνο διάβασα ένα βιβλίο που με εντυπωσίασε πολύ. Ο τίτλος του είναι «Η δύναμη της συνήθειας». Με έκανε να καταλάβω πόσο σημαντικές είναι οι μικρές αλλαγές στην καθημερινότητά μας. Από τότε ξεκίνησα να γράφω στόχους, να ξυπνάω νωρίς και να κάνω μικρά βήματα για να βελτιώσω τη ζωή μου. Είναι το αγαπημένο μου βιβλίο. Αυτό το βιβλίο δεν άλλαξε μόνο τις συνήθειές μου, αλλά και τον τρόπο που σκέφτομαι.
Με έμαθε να βλέπω τις αποτυχίες σαν ευκαιρίες για μάθηση και να επιμένω ακόμα και όταν τα πράγματα φαίνονται δύσκολα. Κάθε φορά που το ξαναδιαβάζω, βρίσκω καινούρια έμπνευση. Είναι σαν ένας φίλος που μου δίνει κουράγιο όταν το χρειάζομαι. Έχω ήδη προτείνει αυτό το βιβλίο σε πολλούς φίλους μου και όλοι το αγάπησαν. Η θάλασσα το χειμώνα είναι διαφορετική. Τα κύματα είναι πιο μεγάλα, ο ουρανός γκρίζος και η παραλία άδεια. Περπατάω δίπλα στο νερό, νιώθω τον αέρα στο πρόσωπό μου και ακούω τον ήχο της θάλασσας. Παρόλο που κάνει κρύο, νιώθω γαλήνη. Είναι η αγαπημένη μου εποχή για να επισκέπτομαι τη θάλασσα. Μου αρέσει να μαζεύω κοχύλια που βγαίνουν στην ακτή μετά από κάθε κύμα. Κάθομαι σε έναν βράχο και κοιτάζω το απέραντο γαλάζιο, αφήνοντας τις σκέψεις μου να ταξιδεύουν. Κάποιες φορές βλέπω γλάρους να πετούν χαμηλά, ψάχνοντας για τροφή. Το τοπίο είναι σαν πίνακα ζωγραφικής, γεμάτο χρώματα και συναισθήματα. Κάθε φορά που φεύγω από τη θάλασσα, νιώθω ότι έχω βρει μία μικρή ισορροπία μέσα μου. Σήμερα, το πρωί πήγα στη βιβλιοθήκη της πόλης. Ήταν ήσυχα και οι άνθρωποι διάβαζαν συγκεντρωμένοι. Βρήκα ένα βιβλίο για την ελληνική ιστορία και κάθισα σε μία γωνιά να το ξεφυλίσω. Η βιβλιοθήκη έχει μεγάλα παράθυρα και το φως του ήλιου μπαίνει παντού. Είναι το ιδανικό μέρος για να χαλαρώσεις και να μάθεις κάτι καινούριο. Εκτός από το βιβλίο για την ιστορία, βρήκα και μία συλλογή ποιημάτων που με εντυπωσίασε. Κάθισα για ώρες διαβάζοντας και σημειώνοντας αγαπημένες φράσεις. Η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη ηρεμία, με μόνο ήχο το γύρισμα των σελίδων. Είδα ανθρώπους να ανταλλάσσουν βιβλία και ιδέες, δημιουργώντας μία μικρή κοινότητα γνώσης. Αποφάσισα να επισκέπτομαι τη βιβλιοθήκη πιο συχνά, γιατί με γεμίζει έμπνευση. Στο πάρκο της γειτονιάς μου συναντώ συχνά έναν μικρό σκύλο, τον Μπρούνο. Είναι μικρός αλλά γεμάτος ενέργεια. Τρέχει γύρω από τα δέντρα, κυνηγάει μπαλάκια και κάνει φίλους με όλους τους περαστικούς. Τα παιδιά τον αγαπούν και συχνά τον ταΐζουν με μικρά μπισκότα. Μια μέρα, ο Μπρούνο μας έκανε να γελάσουμε πολύ. Είδε ένα μεγάλο σκύλο να κρατάει ένα ξύλο και προσπάθησε να του το πάρει. Παρόλο που ο άλλος σκύλος ήταν τριπλάσιος σε μέγεθος, ο Μπρούνο δεν φοβήθηκε καθαρά. Έτρεχε γύρω του και γάβγιζε μέχρι που ο μεγάλος σκύλος του έδωσε το ξύλο. Όλοι στο πάρκο χειροκρότησαν τον μικρό μας ήρωα. Στην άκρη του δρόμου υπάρχει ένα μικρό καφέ. Το αγαπώ γιατί έχει ζεστή ατμόσφαιρα και υπέροχο καφέ. Η ιδιοκτήτρια, η κυρία Μαρία, με χαιρετάει πάντα με ένα χαμόγελο. Η τοίχη είναι γεμάτη με φωτογραφίες και πίνακες ζωγραφικής, ενώ από τα μεγάφωνα ακούγεται χαλαρή μουσική. Μια φορά κάθισα σε ένα τραπέζι κοντά στο παράθυρο και παρατήρησα τον κόσμο που περνούσε έξω. Ένας παππούς με το εγγονάκι του, ένας νεαρός με τη βιασύνη της δουλειάς, μια κυρία με μια τσάντα γεμάτη λουλούδια. Όλοι τους είχαν μια ιστορία να πούν και εγώ ένιωσα σαν μέρος αυτής της μικρής κοινότητας. Εκείνες οι στιγμές με έκαναν να εκτιμήσω την απλότητα της ζωής. Σε έναν στενό δρόμο της πόλης υπάρχει ένα παλιό βιβλιοπωλείο που μοιάζει με θησαυροφυλάκιο. Η τοίχη του είναι γεμάτη ράφια με βιβλία από το πάτωμα μέχρι το ταβάνι. Ο ιδιοκτήτης, ένας ηλικιωμένος κύριος με γυαλιά, πάντα διαβάζει πίσω από τον πάγκο. Μια μέρα, ενώ έψαχνα ένα παλιό μυθιστόρημα, βρήκα ένα βιβλίο χωρίς τίτλο. Ο ιδιοκτήτης μου είπε ότι κανείς δεν το έχει αγοράσει, γιατί δεν έχει εξώφυλλο. Όταν το άνοιξα, ανακάλυψα ότι ήταν γεμάτο μικρές ιστορίες για ανθρώπους που έζησαν πριν από 100 χρόνια. Ήταν σαν να άκουγα τις φωνές τους μέσα από τις σελίδες. Από τότε επισκέπτομαι το βιβλιοπωλείο κάθε εβδομάδα, ψάχνοντας και άλλα κρυμμένα μυστικά. Την περασμένη άνοιξη επισκέφτηκα ένα μικρό νησί. Ο ουρανός ήταν καθαρός και ο ήλιος έλαμπε. Οι παραλίες ήταν γεμάτες με μικρές βάρκες και οι δρόμοι του νησιού ήταν στρωμένοι με πέτρες. Περπάτησα μέχρι τον φάρο, όπου μπορούσα να δω όλο το νησί από ψηλά. Καθώς καθόμουν σε ένα παγκάκι, ένας ψαράς με πλησίασε και μου μίλησε για τη ζωή του στο νησί. Μου είπε για τις καταιγίδες, τα ψάρια που πιάνει κάθε μέρα και την οικογένειά του που τον περιμένει κάθε βράδυ. Μου πρόσφερε λίγο φρέσκο ψάρι και μου έδειξε πώς να το ψήσω στα κάρβουνα. Ήταν ένα απλό, αλλά αξέχαστο γεύμα. Ένα καλοκαιρινό βράδυ πήγα σε μια παραλία για να δω τα αστέρια.
Ο ουρανός ήταν σκοτεινός και τα αστέρια έμοιαζαν να λάμπουν πιο φωτεινά από ποτέ. Ξάπλωσα στην άμμο και άφησα τις σκέψεις μου να ταξιδέψουν. Δίπλα μου, μια ομάδα παιδιών έφτιαχνε κάστρα στην άμμο, ενώ κάποιοι έπαιζαν κιθάρα. Κάποια στιγμή είδαμε ένα πεφταστέρι και όλοι κάναμε μια ευχή. Η νύχτα είχε μια μαγεία που δεν μπορώ να περιγράψω. Ένιωσα ότι ανήκω σε κάτι μεγαλύτερο, σαν να είμαι κομμάτι του σύμπαντος. Ο παππούς μου ζει σε ένα χωριό κοντά στη θάλασσα. Το σπίτι του είναι μικρό, αλλά γεμάτο λουλούδια στον κήπο. Κάθε καλοκαίρι πηγαίνουμε εκεί για να τον βοηθήσουμε. Μαζεύουμε φρούτα, ποτίζουμε τα λουλούδια και φτιάχνουμε μαρμελάδα. Ο παππούς μου λέει συχνά ιστορίες για τη ζωή του όταν ήταν νέος. Μια φορά μου έδειξε μια παλιά φωτογραφία από τότε που ήταν ναυτικός. Ήταν σε ένα μεγάλο πλοίο, ταξιδεύοντας σε άλλες χώρες. Με εντυπωσίασε τόσο πολύ που θέλω κι εγώ μια μέρα να ταξιδέψω με πλοίο. Την περασμένη εβδομάδα κάναμε μια έκπληξη στη φίλη μου για τα γενέθλιά της. Ετοιμάσαμε μια τούρτα σοκολάτας και διακοσμήσαμε το σπίτι με μπαλόνια και λουλούδια. Όταν άνοιξε την πόρτα, όλοι φωνάξαμε «Χρόνια πολλά». Η φίλη μου ήταν τόσο χαρούμενη. Χορέψαμε, τραγουδήσαμε και βγάλαμε πολλές φωτογραφίες. Στο τέλος της βραδιάς μας είπε ότι ήταν τα καλύτερα γενέθλια της ζωής της. Ήτανε μια νύχτα που θα θυμόμαστε όλοι. Λατρεύω τη μαγειρική και ειδικά να φτιάχνω παστίτσιο. Είναι το αγαπημένο μου φαγητό. Η μαμά μου έμαθε τη συνταγή. Είναι εύκολη, αλλά χρειάζεται υπομονή. Πρώτα βράζουμε τα μακαρόνια, μετά φτιάχνουμε τον κιμά με σάλτσα ντομάτας και στο τέλος την μπεσαμέλ. Όταν το παστίτσιο βγει από τον φούρνο, το σπίτι γεμίζει με υπέροχη μυρωδιά. Το τρώμε όλοι μαζί στο τραπέζι και πάντα μένει λίγο για την επόμενη μέρα. Το περασμένο Σαββατοκύριακο πήγαμε με φίλους στο βουνό. Είχε ωραίο καιρό και ο ουρανός ήταν καθαρός. Περπατήσαμε μέσα στο δάσος όπου είδαμε πουλιά, λουλούδια και ένα μικρό ριάκι. Κάποια στιγμή σταματήσαμε να ξεκουραστούμε. Καθίσαμε σε έναν βράχο, φάγαμε σάντουιτς και βγάλαμε φωτογραφίες. Όταν φτάσαμε στην κορυφή του βουνού, η θέα ήταν μαγευτική. Μπορούσαμε να δούμε όλη την πόλη από ψηλά. Ήτανε μια ημέρα γεμάτη χαρά και ηρεμία. Όταν ήμουνα μικρός, μου άρεσε πολύ να ζωγραφίζω. Είχα ένα μικρό τραπέζι δίπλα στο παράθυρο, όπου καθόμουνα με τα χρώματά μου. Μια μέρα ζωγράφισα ένα μεγάλο δέντρο με πουλιά και λουλούδια. Η μητέρα μου είδε τον πίνακά μου και τον κρέμασε στον τοίχο. Από τότε, κάθε φορά που τον βλέπω, θυμάμαι πόσο χαρούμενος ήμουν εκείνη τη μέρα. Τώρα, παρόλο που δεν ζωγραφίζω πια τόσο συχνά, θέλω να ξαναρχίσω. If you like the content, subscribe to my channel. It's free, and you're helping me developing the channel a lot and improving your knowledge of Greek. Welcome to today's video on my channel. In this lesson, we'll focus on improving your listening comprehension with Vasilis' diary. You'll hear about the main activities Vasilis does during the week and his plans for the future. To make it easier for you, you'll see visual hints that match the audio. Your task is to listen carefully, take notes of the important details, and answer the questions at the end. Once you've completed the exercise, you'll have the chance to watch and listen to the recording again, with Greek subtitles. This way, you can check your understanding and improve your skills even further. Don't forget to subscribe to my channel for more free Greek lessons, including vocabulary, grammar, listening, and reading practice. Let's get started. Το ημερολόγιο του Βασίλη. Τη Δευτέρα ξύπνησα νωρίς το πρωί, πριν πάω στο ξενοδοχείο που δουλεύω. Απόλαυσα ένα γρήγορο καφέ και μία φέτα μαύρο ψωμί με μέλι. Στη δουλειά είχα πολλούς πελάτες και συγκεκριμένα μία γαλλική οικογένεια. Ήταν πολύ ενδιαφέρον γιατί είχα την ευκαιρία να μιλήσω στα γαλλικά μαζί τους. Οι άνθρωποι ήταν πολύ ευγενικοί και μου μιλούσαν σιγά και καθαρά. Ήμουν χαρούμενος που έκανα εξάσκηση γαλλικών. Το βράδυ σχόλασα στις 9 και γύρισα σπίτι. Έφτιαξα μία σαλάτα,
έκανα μπάνιο και κοιμήθηκα. Την Τρίτη έφαγα τυρόπιτα για πρωινό και ήπια πολύ ωραίο καφέ στην καφετέρια δίπλα στο σπίτι μου. Δεν πήγα στη δουλειά γιατί είχα ρεπό. Μετά πήγα στη Λαϊκή και αγόρασα χταπόδι, φρούτα και λαχανικά. Ξόδεψα περίπου 20 ευρώ. Το μεσημέρι έφαγα μαζί με τους γονείς μου. Μετά πήγα σπίτι, έβλεπα σειρές στο Netflix και ξεκουραζόμουν. Την Τετάρτη ήμουν πρωινή βάρδια και σχόλασα στις 5:30 το απόγευμα. Μετά τη δουλειά πήγα γυμναστήριο και έκανα προπόνηση για 1 ώρα περίπου. Το βράδυ ξεκουράστηκα. Την Πέμπτη έκανα 1 βόλτα στο πάρκο με τη φίλη μου, την Ελένη. Είμαστε μαζί 5 χρόνια και πλέον συγκατοικούμε. Ήπιαμε καφεδάκι και μετά πήγα δουλειά μέχρι το βράδυ. Την Παρασκευή καθαρίσαμε το σπίτι με την Ελένη. Σκουπίσαμε, σφουγγαρίσαμε και μαγειρέψαμε παστίτσιο. Ήταν κουραστική ημέρα. Το βράδυ όμως πήγαμε σινεμά και είδαμε πολύ ωραία ταινία. Φυσικά πήραμε popcorn και κοκακόλα. Γυρίσαμε σπίτι αργά κατά τις 12 και κοιμηθήκαμε. Το Σάββατο δούλεψα διπλή βάρδια γιατί ένας συνάδελφός μου πήρε αναρωτική άδεια και μόνο εγώ μπορούσα να τον καλύψω. Εξάλλου θα πάρω κανονική άδεια σε λίγες μέρες και θα πάμε στην Ιταλία με την Ελένη. Μας αρέσει πολύ να ταξιδεύουμε στο εξωτερικό και έχουμε επισκεφθεί πολλές χώρες μαζί. Την Κυριακή πήγαμε βόλτα στην παραλία το πρωί και ήπιαμε φυσικό χυμό πορτοκάλι. Μετά γυρίσαμε σπίτι και προετοιμάσαμε κάποια ρούχα για το ταξίδι μας. Θέλουμε όλα να είναι τέλεια. Πού δουλεύει ο Βασίλης? Έχει σχέση ο Βασίλης ή είναι ελεύθερος? Πού θα πάει στην επόμενη άδεια? Μιλάει καμία ξένη γλώσσα? Τι αγόρασε ο Βασίλης στο ρεπό του? Το ημερολόγιο του Βασίλη. Τη Δευτέρα ξύπνησα νωρίς το πρωί, πριν πάω στο ξενοδοχείο που δουλεύω. Απόλαυσα ένα γρήγορο καφέ και 1 φέτα μαύρο ψωμί με μέλι. Στη δουλειά είχα πολλούς πελάτες και συγκεκριμένα 1 γαλλική οικογένεια. Ήταν πολύ ενδιαφέρον γιατί είχα την ευκαιρία να μιλήσω στα γαλλικά μαζί τους. Οι άνθρωποι ήταν πολύ ευγενικοί και μου μιλούσαν σιγά και καθαρά. Ήμουν χαρούμενος που έκανα εξάσκηση γαλλικών. Το βράδυ σχόλασα στις 9 και γύρισα σπίτι. Έφτιαξα 1 σαλάτα, έκανα μπάνιο και κοιμήθηκα. Την Τρίτη έφαγα τυρόπιτα για πρωινό και ήπια πολύ ωραίο καφέ στην καφετέρια δίπλα στο σπίτι μου. Δεν πήγα στη δουλειά γιατί είχα ρεπό. Μετά πήγα στη Λαϊκή και αγόρασα χταπόδι, φρούτα και λαχανικά. Ξόδεψα περίπου 20 ευρώ. Το μεσημέρι έφαγα μαζί με τους γονείς μου. Μετά πήγα σπίτι, έβλεπα σειρές στο Netflix και ξεκουραζόμουν. Την Τετάρτη ήμουν πρωινή βάρδια και σχόλασα στις 5:30 το απόγευμα. Μετά τη δουλειά πήγα γυμναστήριο και έκανα προπόνηση για 1 ώρα περίπου. Το βράδυ ξεκουράστηκα. Την Πέμπτη έκανα 1 βόλτα στο πάρκο με τη φίλη μου, την Ελένη. Είμαστε μαζί 5 χρόνια και πλέον συγκατοικούμε. Ήπιαμε καφεδάκι και μετά πήγα δουλειά μέχρι το βράδυ. Την Παρασκευή καθαρίσαμε το σπίτι με την Ελένη. Σκουπίσαμε, σφουγγαρίσαμε και μαγειρέψαμε παστίτσιο. Ήταν κουραστική ημέρα. Το βράδυ όμως πήγαμε σινεμά και είδαμε πολύ ωραία ταινία. Φυσικά πήραμε popcorn και κοκακόλα. Γυρίσαμε σπίτι αργά κατά τις 12 και κοιμηθήκαμε. Το Σάββατο δούλεψα διπλή βάρδια γιατί ένας συνάδελφός μου πήρε αναρωτική άδεια και μόνο εγώ μπορούσα να τον καλύψω. Εξάλλου θα πάρω κανονική άδεια σε λίγες μέρες και θα πάμε στην Ιταλία με την Ελένη. Μας αρέσει πολύ να ταξιδεύουμε στο εξωτερικό και έχουμε επισκεφθεί πολλές χώρες μαζί. Την Κυριακή πήγαμε βόλτα στην παραλία το πρωί και ήπιαμε φυσικό χυμό πορτοκάλι. Μετά γυρίσαμε σπίτι και προετοιμάσαμε κάποια ρούχα για το ταξίδι μας. Θέλουμε όλα να είναι τέλεια. Πού δουλεύει ο Βασίλης? Σε ένα ξενοδοχείο, στη ρεσεψιόν. Έχει σχέση ο Βασίλης, είναι ελεύθερος. Έχει σχέση 5 χρόνια με την Ελένη. Πού θα πάει στην επόμενη άδεια? Στην Ιταλία με την Ελένη. Μιλάει καμία ξένη γλώσσα? Ναι, μιλάει γαλλικά. Τι αγόρασε ο Βασίλης στο ρεπό του? Κταπόδι, φρούτα και λαχανικά από τη Λαϊκή.
Πρωτοχρονιά, 1η Ιανουαρίου. Η Πρωτοχρονιά είναι μία από τις πιο χαρούμενες και οικογενειακές γιορτές στην Ελλάδα. Οι οικογένειες μαζεύονται για το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι, το οποίο περιλαμβάνει πλούσια φαγητά όπως γαλοπούλα, χοιρινό και διάφορα γλυκά. Το βράδυ, μόλις αλλάξει ο χρόνος, κόβεται η βασιλόπιτα, ένα παραδοσιακό γλύκισμα που κρύβει μέσα του ένα φλουρί. Αυτός που θα το βρει θεωρείται τυχερός για τον νέο χρόνο. Η Πρωτοχρονιά είναι επίσης αφιερωμένη στον Άγιο Βασίλειο, τον προστάτη των φτωχών. Τα παιδιά περιμένουν τα δώρα του Αγίου Βασιλείου, τα οποία συνήθως τα βρίσκουν κάτω από το χριστουγεννιάτικο δέντρο το πρωί της Πρωτοχρονιάς. Οι πόλεις φωτίζονται με πυροτεχνήματα και οι άνθρωποι ανταλλάσσουν ευχές για υγεία, αγάπη και ευτυχία. Θεοφάνεια, 6 Ιανουαρίου. Τα Θεοφάνεια, γνωστά και ως φώτα, είναι μία από τις μεγαλύτερες γιορτές της Ορθοδοξίας. Τιμούν τη βάπτιση του Ιησού Χριστού στον Ιορδάνη ποταμό από τον Άγιο Ιωάννη τον Βαπτιστή. Το πρωί στις εκκλησίες τελείται ο μεγάλος αγιασμός των υδάτων. Μετά τη λειτουργία, οι ιερείς πηγαίνουν σε ποτάμια, θάλασσες ή λίμνες όπου ρίχνουν το σταυρό στο νερό. Νεαροί άντρες και γυναίκες βουτούν για να τον ανασύρουν και ο πρώτος που θα τον πιάσει λαμβάνει ευλογία. Η ημέρα είναι γεμάτη με χαρά και ελπίδα για ένα ευλογημένο νέο έτος, ενώ παραδοσιακά τα σπίτια αγιάζονται από τους ιερείς. Καθαρά Δευτέρα. Η Καθαρά Δευτέρα σηματοδοτεί την έναρξη της Σαρακοστής, της νηστείας που οδηγεί στο Πάσχα. Είναι μέρα χαράς και εξόδου στη φύση. Οι οικογένειες και οι φίλοι συγκεντρώνονται για πικνίκ και πετούν χαρταετούς. Το τραπέζι περιλαμβάνει αποκλειστικά νηστίσιμα φαγητά όπως λαγάνα, ειδικό ψωμί, ταραμοσαλάτα, ελιές, φασολάδα, καλαμάρια και χταποδάκι. Η ημέρα αυτή συμβολίζει την πνευματική καθαρότητα και την προετοιμασία για τη μεγάλη γιορτή του Πάσχα. Είναι αργία και οι δρόμοι γεμίζουν με οικογένειες που απολαμβάνουν τη μέρα στην εξοχή ή σε οργανωμένα γλέντια με παραδοσιακή μουσική και χορό. 25η Μαρτίου. Εθνική εορτή και θρησκευτική γιορτή. Η 25η Μαρτίου είναι διπλή γιορτή στην Ελλάδα, καθώς τιμώνται τόσο ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου, όσο και η επέτειος της Επανάστασης του 1821. Θρησκευτική σημασία. Τιμάται η ημέρα που ο Αρχάγγελος Γαβριήλ ανήγγειλε στη Μαρία ότι θα φέρει στον κόσμο το Χριστό. Στις εκκλησίες τελείται πανηγυρική Θεία Λειτουργία και πολλοί πιστοί παρακολουθούν τη λειτουργία και τιμούν τη Θεοτόκο. Εθνική σημασία. Ημέρα μνήμης για την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οι μαθητές και οι στρατιώτες συμμετέχουν σε παρελάσεις και οι πόλεις γεμίζουν με ελληνικές σημαίες. Παραδοσιακό τραπέζι. Το έθιμο επιτάσσει την κατανάλωση μπακαλιάρου σκορδαλιάς, καθώς είναι ημέρα νηστείας, αλλά επιτρέπεται η κατανάλωση ψαριού λόγω της γιορτής. Οι οικογένειες μαζεύονται για το γεύμα και γιορτάζουν τη μέρα με χαρά και περηφάνεια. Πάσχα, Μεγάλη Εβδομάδα και Ανάσταση. Το Πάσχα είναι η σημαντικότερη γιορτή της Ορθοδοξίας. Η Μεγάλη Εβδομάδα είναι περίοδος βαθιάς κατάνοιξης, όπου οι πιστοί νηστεύουν, δεν τρώνε κρέας ή γαλακτοκομικά και προσπαθούν να αποφύγουν τις αμαρτίες. Η νηστεία και η προσευχή δείχνουν τη συμμετοχή μας στα πάθη του Χριστού. Μεγάλη Δευτέρα και Μεγάλη Τρίτη. Στην Εκκλησία ακούμε τους πρώτους ύμνους για τα πάθη του Κυρίου. Μεγάλη Τετάρτη. Τελείται το μυστήριο του ευχελαίου για την ψυχική και σωματική μας υγεία. Μεγάλη Πέμπτη. Βάφονται τα κόκκινα αυγά, σύμβολο της Ανάστασης. Το βράδυ ακούμε τα 12 Ευαγγέλια για τα πάθη του Χριστού. Μεγάλη Παρασκευή. Είναι η μέρα πένθους. Ο επιτάφιος στολίζεται με λουλούδια και γίνεται η περιφορά του στους δρόμους. Μεγάλο Σάββατο. Τα μεσάνυχτα γιορτάζεται η Ανάσταση.
Οι πιστοί κρατούν λαμπάδες και ακούν το «Χριστός Ανέστη». Απαντάμε με «Αληθώς Ανέστη» ή «Αληθώς ο Κύριος». Μετά την εκκλησία, οι οικογένειες τρώνε μαγειρίτσα. Κυριακή του Πάσχα. Το αρνί στη σούβλα και το κοκορέτσι είναι στο επίκεντρο του τραπεζιού. Το γλέντι περιλαμβάνει μουσική και παραδοσιακούς χορούς. Κοίμηση της Θεοτόκου, 15 Αυγούστου. Η γιορτή της Παναγίας, γνωστή και ως το Πάσχα του καλοκαιριού, είναι αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου. Σε όλη την Ελλάδα γίνονται μεγάλες θρησκευτικές εκδηλώσεις και πανηγύρια. Το πρωί οι εκκλησίες γεμίζουν με κόσμο για τη λειτουργία και ακολουθεί γλέντι με φαγητό, κρασί και παραδοσιακή μουσική. Η Τίνος είναι ιδιαίτερα γνωστή για το προσκύνημα στη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας. Η ημέρα είναι αργία και πολλοί τη χρησιμοποιούν για διακοπές ή εξορμήσεις. 28 Οκτωβρίου, ημέρα εθνικής υπερηφάνειας, που τιμά το όχι της Ελλάδας στην Ιταλική εισβολή το 1940. Ημέρα γεμάτη παρελάσεις μαθητών, στρατιωτικών και πολιτιστικών συλλόγων. Στις πόλεις, οι δρόμοι στολίζονται με ελληνικές σημαίες και οι οικογένειες παρακολουθούν τις εκδηλώσεις. Το βράδυ, πολλοί απολαμβάνουν παραδοσιακά φαγητά και η ημέρα χρησιμοποιείται για να θυμηθούμε την ιστορία και τις θυσίες του ελληνικού λαού. Χριστούγεννα. Τα Χριστούγεννα είναι η δεύτερη μεγαλύτερη γιορτή της Ορθοδοξίας και γιορτάζονται στις 25 Δεκεμβρίου. Προετοιμασίες. Οι ετοιμασίες ξεκινούν από τις αρχές Δεκεμβρίου, όταν οι άνθρωποι στολίζουν τα σπίτια τους με χριστουγεννιάτικα δέντρα, φώτα και παραδοσιακά καραβάκια. Στην Ελλάδα, το καραβάκι είναι σύμβολο των ναυτικών και της θάλασσας. Παραμονή Χριστουγέννων. Την παραμονή, τα παιδιά λένε τα κάλαντα, τραγουδώντας πόρτα-πόρτα. Οι οικογένειες ετοιμάζουν μελομακάρονα, κουραμπιέδες και δίπλες, τα παραδοσιακά γλυκά των Χριστουγέννων. Χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Το κύριο πιάτο είναι η γεμιστή γαλοπούλα ή χοιρινό με πατάτες. Τα γλυκά έχουν κεντρικό ρόλο, ενώ το κρασί συνοδεύει το γεύμα. Οι οικογένειες συγκεντρώνονται και ανταλλάσσουν ευχές. Θρησκευτική σημασία. Η γιορτή των Χριστουγέννων τιμά τη γέννηση του Χριστού και πολλοί πηγαίνουν στην εκκλησία για τη λειτουργία τα μεσάνυχτα. Ο Νίκος θέλει να στείλει ένα δέμα στη φίλη του, την Ελένη, που μένει στην Κρήτη. Πηγαίνει σε ένα κατάστημα ταχυμεταφορών κοντά στο σπίτι του. «Καλημέρα σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω?» «Καλημέρα. Θα ήθελα να στείλω αυτό το δέμα στην Κρήτη, παρακαλώ». «Βεβαίως. Ποια είναι η διεύθυνση του παραλήπτη?» «Είναι Ελευθερίου Βενιζέλου 15, Ηράκλειο, ταχυδρομικός κώδικας 71201». «Ωραία. Θα θέλατε να στείλετε το δέμα με απλή αποστολή ή με εξπρές?» «Με εξπρές, αν γίνεται. Θέλω να φτάσει το συντομότερο δυνατό». «Κανένα πρόβλημα. Ζυγίζω το δέμα σας τώρα. Είναι 2 κιλά. Το κόστος είναι 15 ευρώ. Εντάξει, ευχαριστώ. Μπορώ να πληρώσω με κάρτα?» «Φυσικά. Εδώ η απόδειξή σας». Το δέμα σας θα παραδοθεί μέσα σε 2 εργάσιμες ημέρες. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Η Μαρία θέλει να παραγγείλει φαγητό και ποτά για το βράδυ. Καλεί το αγαπημένο της εστιατόριο. «Καλησπέρα σας, το εστιατόριο Γεύσεις Ελλάδας στη διάθεσή σας». «Καλησπέρα. Θα ήθελα να κάνω μια παραγγελία για το σπίτι, παρακαλώ». «Βεβαίως. Τι θα θέλατε?» «Θα ήθελα μια χωριάτικη σαλάτα, μια μερίδα σουβλάκια κοτόπουλο και μια μερίδα πατάτες τηγανιτές». «Πολύ ωραία. Θέλετε κάτι να πιείτε?» «Ναι, μία μπύρα και ένα ανθρακούχο νερό». «Τέλεια. Ποια είναι η διεύθυνσή σας?» «Είμαι στην οδό Παπαδοπούλου 23, στον 2ο όροφο». «Ευχαριστώ πολύ. Η παραγγελία σας θα φτάσει σε 30 λεπτά». «Τέλεια. Πόσο κοστίζει?» «Είναι 18 ευρώ συνολικά». «Εντάξει. Θα πληρώσω με μετρητά. Ευχαριστώ πολύ». «Και εμείς σας ευχαριστούμε. Καλή σας όρεξη». Η Κατερίνα
πάει σε ένα κατάστημα ρούχων και παπουτσιών για να αγοράσει κάτι για μία βάφτιση. «Καλησπέρα σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω?» «Καλησπέρα. Ψάχνω ένα φόρεμα για μία βάφτιση, αλλά θέλω να είναι απλό και κομψό». «Φυσικά. Ελάτε μαζί μου». «Τι χρώμα θα θέλατε?» «Κάτι σε μπλε ή πράσινο, αν έχετε». «Έχουμε αυτό το μπλε φόρεμα και ένα πράσινο με σχέδιο. Θέλετε να τα δοκιμάσετε?» «Ναι, ευχαριστώ. Πού είναι τα δοκιμαστήρια?» «Στο βάθος δεξιά». «Νομίζω ότι το μπλε μου ταιριάζει καλύτερα. Πόσο κοστίζει?» «Είναι 45 ευρώ. Θέλετε να δείτε και παπούτσια?» «Ναι, ψάχνω μαύρες γόβες με χαμηλό τακούνι». «Αυτές εδώ είναι αρκετά άνετες και κομψές». «Τέλεια. Τι νούμερο έχετε?» 39. «Δοκιμάστε τες. Είναι πολύ άνετες. Θα τις πάρω κι αυτές». «Ευχαριστούμε πολύ. Το σύνολο είναι 85 ευρώ. Ο Δημήτρης καλεί την αστυνομία για να αναφέρει μια κλοπή». «Καλησπέρα σας. Αστυνομικό τμήμα Αθηνών. Πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε?» «Καλησπέρα. Θέλω να αναφέρω μια κλοπή. Δώστε μας περισσότερες πληροφορίες, παρακαλώ». «Ναι, σήμερα το πρωί, γύρω στις 9, πήγα σε ένα καφέ στην οδό Πατησίων. Όταν έφυγα, διαπίστωσα ότι η τσάντα μου είχε εξαφανιστεί». «Τι περιείχε η τσάντα σας?» «Το πορτοφόλι μου, με ταυτότητα και κάρτες, το κινητό μου και κάποια προσωπικά αντικείμενα». «Πώς είναι η τσάντα?» «Είναι μαύρη, δερμάτινη, με ασημένιο φερμουάρ». «Εντάξει, σημειώνουμε τα στοιχεία σας και θα ξεκινήσουμε την έρευνα. Μπορείτε να έρθετε αύριο στο τμήμα για να κάνετε επίσημη καταγγελία». «Ναι, φυσικά. Ευχαριστώ πολύ». Η Ελένη περιγράφει στη φίλη της, τη Σοφία, τι έκανε χθες. «Καλημέρα, Σοφία. Τι κάνεις?» «Καλημέρα, Ελένη. Καλά είμαι. Εσύ, πώς πέρασες χθες?» «Ωραία. Το πρωί πήγα για καφέ με τη Μαρία. Καθίσαμε σε ένα ωραίο καφέ δίπλα στη θάλασσα. Πολύ ωραία. Και μετά πήγα σπίτι και μαγείρεψα ένα γεύμα. Έκανα γεμιστά και βγήκαν πολύ νόστιμα. Μπράβο. Τι άλλο έκανες?» «Το απόγευμα πήγα μια βόλτα στο πάρκο. Έκανα λίγο τρέξιμο και διάβασα το βιβλίο μου. Ωραία μέρα. Και το βράδυ είδα μια ταινία στο σπίτι. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Εσύ τι έκανες?» «Εγώ δούλευα όλη μέρα, αλλά τώρα έχω ελεύθερο χρόνο». Ο Γιώργος ξύπνησε το πρωί με πόνο στο λαιμό και αίσθημα κούρασης. Καθώς η μέρα προχωρούσε, άρχισε να νιώθει ρίγους και η μύτη του να τρέχει. Αποφάσισε να κλείσει ραντεβού με τον γιατρό του για να ελέγξει τα συμπτώματά του. «Καλησπέρα, γιατρέ. Σας ευχαριστώ που με δεχτήκατε». «Καλησπέρα, Γιώργο. Πώς νιώθεις? Τι σε φέρνει εδώ σήμερα?» «Από το πρωί νιώθω άσχημα. Ξύπνησα με πόνο στον λαιμό, αλλά στη συνέχεια άρχισα να έχω κι άλλα συμπτώματα». «Τι συμπτώματα? Μπορείς να μου περιγράψεις?» «Ναι, βέβαια. Έχω καταρροή, νιώθω ρίγους και νομίζω ότι έχω πυρετό. Επίσης έχω έναν βήχα που ξεκίνησε πριν από λίγες ώρες». «Καταλαβαίνω. Είχες έρθει σε επαφή με κάποιον άρρωστο τις τελευταίες ημέρες?» «Ναι, η συνάδελφός μου στο γραφείο ήταν άρρωστη και μάλλον κόλλησα από εκείνη». «Εντάξει. Ας μετρήσουμε πρώτα τον πυρετό σου. Έχεις πυρετό 38,5. Επίσης ο λαιμός σου είναι αρκετά ερεθισμένος, αλλά δεν είναι κάτι σοβαρό. Τι πρέπει να κάνω? Τι φάρμακα χρειάζομαι? Θα σου δώσω ένα σιρόπι για τον βήχα και ένα αντιπυρετικό για τον πυρετό. Επίσης, να πίνεις πολλά υγρά και να ξεκουράζεσαι. Αν τα συμπτώματα δεν βελτιωθούν σε 3 ημέρες ή αν χειροτερέψουν, πρέπει να με ενημερώσεις». «Εντάξει, γιατρέ, μήπως είναι γρίπη?» «Όχι, δεν φαίνεται να είναι γρίπη. Τα συμπτώματά σου ταιριάζουν περισσότερο σε ένα απλό κρυολόγημα. Μην ανησυχείς, αλλά φρόντισε να ακολουθήσεις τις οδηγίες μου». «Σας ευχαριστώ πολύ, γιατρέ. Θα τις ακολουθήσω». Η Άννα αποφάσισε να ξεκινήσει γυμναστική για να βελτιώσει τη φυσική της κατάσταση. Πηγαίνει σε ένα γνωστό γυμναστήριο της περιοχής της για να μάθει πληροφορίες σχετικά με τις συνδρομές. «Καλησπέρα σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω?» «Καλησπέρα. Θα ήθελα να μάθω πληροφορίες για τις συνδρομές σας. Θέλω να ξεκινήσω γυμναστική, αλλά δεν ξέρω από πού να αρχίσω».
Φυσικά. Καταρχάς, θα ήθελα να μάθω τι σας ενδιαφέρει περισσότερο. Θέλετε να κάνετε αερόβια άσκηση, βάρη, ομαδικά προγράμματα ή κάτι άλλο? Νομίζω ότι θέλω να κάνω λίγο από όλα. Ίσως και κάποιες τάξεις γιόγκα ή πιλάτες. Πολύ ωραία, έχουμε διάφορες επιλογές συνδρομών. Η βασική συνδρομή κοστίζει 30 ευρώ τον μήνα και περιλαμβάνει χρήση του εξοπλισμού στο γυμναστήριο, όπως διαδρόμους, βάρη και ποδήλατα. Μάλιστα. Θέλω κάτι που να περιλαμβάνει και ομαδικά προγράμματα. Ναι, φυσικά. Η συνδρομή Prem Atlas Premium κοστίζει 50 ευρώ τον μήνα και περιλαμβάνει όλα τα ομαδικά προγράμματα, όπως γιόγκα, πιλάτες, ζούμπα και cross-training, μαζί με τη χρήση του εξοπλισμού. Ακούγεται ενδιαφέρον. Έχετε κάποια προσφορά για μακροχρόνιες συνδρομές? Ναι, αν επιλέξετε εξάμηνη συνδρομή, η Premium κοστίζει 45 ευρώ τον μήνα και αν επιλέξετε ετήσια, κοστίζει μόνο 40 ευρώ τον μήνα. Πολύ καλή προσφορά. Υπάρχει μία εφάπαξ χρέωση εγγραφής 20 ευρώ, αλλά αν κάνετε εγγραφή σήμερα, σας την κάνουμε δώρο. Τέλεια. Και ποιο είναι το ωράριο λειτουργίας σας? Είμαστε ανοιχτά καθημερινά από τις 7 το πρωί έως τις 11 το βράδυ και το Σαββατοκύριακο από τις 9 το πρωί έως τις 9 το βράδυ. Πολύ βολικό. Έχετε επίσης προσωπικούς γυμναστές? Ναι, φυσικά. Μπορείτε να κλείσετε συνεδρίες με προσωπικό γυμναστή και το κόστος είναι 20 ευρώ ανά συνεδρία. Επίσης, αν κλείσετε πακέτο με 10 συνεδρίες, σας δίνουμε 2 επιπλέον δωρεάν. Φαίνεται πολύ καλή επιλογή. Ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες. Θα το σκεφτώ και πιθανότατα θα γραφτώ σύντομα. Ευχαριστούμε κι εμείς. Θα σας περιμένουμε. Ο Πέτρος λατρεύει τον ελεύθερο χρόνο του, γιατί του δίνει την ευκαιρία να ασχοληθεί με τα χόμπι του. Κάθε Σάββατο πρωί πηγαίνει για τρέξιμο στο πάρκο. «Η άσκηση με βοηθά να χαλαρώσω και να διατηρούμε σε φόρμα», λέει συχνά στους φίλους του. Τα απογεύματα του αρέσει να διαβάζει βιβλία μυστηρίου. Αυτή την περίοδο διαβάζει ένα μυθιστόρημα του Τζον Έσμπο και δεν μπορεί να το αφήσει από τα χέρια του. Ταυτόχρονα ασχολείται με τη φωτογραφία. Συχνά βγαίνει για περιπάτους με τη φωτογραφική του μηχανή και απαθανατίζει τοπία και στιγμές της καθημερινότητας. Η φωτογραφία είναι ένας τρόπος να βλέπεις τον κόσμο από άλλη οπτική γωνία, λέει. Τέλος, απολαμβάνει να μαγειρεύει τα Σαββατοκύριακα. Του αρέσει να πειραματίζεται με νέες συνταγές και να ετοιμάζει γεύματα για τους φίλους του. Η Σοφία χρειαζόταν να ταξιδέψει από τη Θεσσαλονίκη στην Αθήνα και αποφάσισε να κλείσει το εισιτήριό της online. Άνοιξε την ιστοσελίδα της εταιρείας και βρήκε το δρομολόγιο που την ενδιέφερε. Υπάρχει λεωφορείο στις 9 το πρωί και στις 4 το απόγευμα, σκέφτηκε. Επέλεξε το πρωινό δρομολόγιο και συνέχισε τη διαδικασία. Στη φόρμα κράτησης έγραψε το όνομά της και επέλεξε τη θέση της, προτιμώντας το παράθυρο. Όταν ολοκλήρωσε την πληρωμή με την κάρτα της, έλαβε ένα email επιβεβαίωσης. «Το ταξίδι μου είναι οργανωμένο. Τώρα μπορώ να προετοιμάσω τις βαλίτσες μου», είπε χαρούμενη. Ο Μάρκος και η Ειρήνη αποφάσισαν να περάσουν τη μέρα τους εξερευνώντας την Αθήνα. Ξεκίνησαν την περιήγησή τους από την Ακρόπολη, όπου εντυπωσιάστηκαν από τον Παρθενώνα και την ιστορία που κρύβει. «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι αυτό το κτίριο είναι χιλιάδων ετών», είπε η Ειρήνη, τραβώντας φωτογραφίες. Μετά την Ακρόπολη, κατέβηκαν στο Μουσείο της Ακρόπολης, όπου είδαν αγάλματα και αντικείμενα από την αρχαία Ελλάδα. Το μεσημέρι περπάτησαν στην Πλάκα, όπου απόλαυσαν παραδοσιακό φαγητό σε μια ταβέρνα. Ο Μάρκος παρήγγειλε μουσακά, ενώ η Ειρήνη δοκίμασε σουβλάκι. «Η Πλάκα είναι τόσο γραφική, θυμίζει παλιά εποχή», είπε ο Μάρκος. Η μέρα τους έκλεισε με έναν περίπατο στο μοναστηράκι, όπου επισκέφθηκαν το παζάρι και αγόρασαν μικρά αναμνηστικά. Ο Γιάννης και η Μαρία πήγαν σε ένα όμορφο καφέ στο κέντρο της Αθήνας για να χαλαρώσουν μετά τη δουλειά. Ο σερβιτόρος πλησίασε χαμογελαστός και τους έδωσε τον κατάλογο. Ο Γιάννης σκέφτηκε λίγο και είπε:
Θα ήθελα έναν φρέντο καπουτσίνο με μέτρια ζάχαρη και λίγο γάλα. Η Μαρία, που προτιμούσε κάτι πιο γλυκό, απάντησε «Για μένα έναν φραπέ γλυκό με γάλα παρακαλώ». Ο σερβιτόρος σημείωσε την παραγγελία τους και λίγο αργότερα έφερε τα ροφήματά τους μαζί με μερικά μικρά μπισκότα. «Είναι τέλεια εδώ», είπε η Μαρία καθώς δοκίμασε το φραπέ της. «Η ατμόσφαιρα είναι τόσο χαλαρωτική». Ο Γιάννης συμφώνησε και της είπε για τα σχέδιά του για το Σαββατοκύριακο. Οι δυο τους πέρασαν υπέροχα, απολαμβάνοντας την κουβέντα και τα ροφήματά τους. Η Άννα σχεδίαζε ένα ταξίδι στη Θεσσαλονίκη για το επόμενο Σαββατοκύριακο και χρειαζόταν να κάνει κράτηση σε ξενοδοχείο. Πήρε το τηλέφωνο και κάλεσε ένα ξενοδοχείο που της πρότεινε μία φίλη της. «Καλησπέρα σας, θα ήθελα να κάνω μια κράτηση για ένα δίκλινο για 2 διανυκτερεύσεις», είπε με ευγένεια. Ο υπάλληλος της ρεσεψιόν απάντησε «Βεβαίως, πείτε μου τις ημερομηνίες που σας ενδιαφέρουν». Η Άννα εξήγησε ότι ήθελε δωμάτιο για το Σάββατο και την Κυριακή. Ο υπάλληλος τη ρώτησε αν ήθελε ένα απλό ή πολυτελές δωμάτιο και εκείνη ζήτησε πολυτελές. «Έχουμε ένα όμορφο δωμάτιο με θέα στη θάλασσα. Το κόστος είναι 80 ευρώ τη νύχτα και το πρωινό συμπεριλαμβάνεται», της είπε. Η Άννα συμφώνησε αμέσως. «Ακούγεται τέλειο. Κλείστε το για μένα». Ο υπάλληλος ζήτησε το όνομά της και τα στοιχεία της πιστωτικής της κάρτας για την επιβεβαίωση της κράτησης. Μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας, την ενημέρωσε. «Η κράτησή σας ολοκληρώθηκε. Σας περιμένουμε το Σάββατο. Καλό σας ταξίδι». Η Άννα ένιωσε ανακούφιση. Ήταν έτοιμη να απολαύσει το ταξίδι της χωρίς άγχος. Ο Νίκος και η Ελένη αποφάσισαν να βγουν για φαγητό σε ένα όμορφο εστιατόριο κοντά στη θάλασσα. Ο χώρος ήταν γεμάτος με ανθρώπους που απολάμβαναν το γεύμα τους και τη θέα. Ο σερβιτόρος πλησίασε το τραπέζι τους κρατώντας τον κατάλογο. «Καλώς ήρθατε. Τι θα θέλατε να παραγγείλετε?» ρώτησε ευγενικά. Ο Νίκος διάβασε τον κατάλογο και αποφάσισε. «Για μένα μια χωριάτικη σαλάτα και μια μπριζόλα χοιρινή παρακαλώ». Η Ελένη χαμογέλασε και πρόσθεσε. «Και για μένα μια σούπα λαχανικών και κοτόπουλο με ρύζι». Ο σερβιτόρος σημείωσε την παραγγελία τους και επέστρεψε λίγα λεπτά αργότερα με ψωμί και νερό. Οι δυο τους συζήτησαν για την ημέρα τους και, όταν έφτασε το φαγητό, εντυπωσιάστηκαν από την ποιότητα και τη γεύση. «Η μπριζόλα σου φαίνεται καταπληκτική», είπε η Ελένη στον Νίκο. «Ναι, είναι πολύ ζουμερή. Πρέπει να δοκιμάσεις λίγο», απάντησε εκείνος. Μετά το γεύμα ζήτησαν το λογαριασμό και έμειναν ευχαριστημένοι με την εξυπηρέτηση. Ήταν μια όμορφη βραδιά, γεμάτη γεύσεις και καλή παρέα. Σήμερα η Κατερίνα αποφάσισε να επισκεφθεί την τράπεζα, γιατί ήθελε να ανοίξει ένα νέο λογαριασμό ταμιευτηρίου. Όταν έφτασε, μπήκε στην τράπεζα και στάθηκε στην ουρά. Παρόλο που υπήρχαν αρκετοί πελάτες, η εξυπηρέτηση ήταν γρήγορη. Όταν έφτασε η σειρά της, πλησίασε τον υπάλληλο και του είπε «Καλημέρα σας. Θα ήθελα να ανοίξω έναν λογαριασμό ταμιευτηρίου». Ο υπάλληλος της χαμογέλασε και την κατεύθυνε σε ένα γραφείο. Εκεί της εξήγησε τη διαδικασία και ζήτησε την ταυτότητά της και τον αριθμό του κινητού της. Καθώς η Κατερίνα συμπλήρωνε τα απαραίτητα έγγραφα, ο υπάλληλος της μίλησε για τα πλεονεκτήματα του συγκεκριμένου λογαριασμού, όπως οι χαμηλές προμήθειες και η δυνατότητα online τραπεζικών συναλλαγών. «Αυτό είναι ακριβώς που χρειάζομαι», είπε η Κατερίνα με ενθουσιασμό. Μετά από περίπου 20 λεπτά, ο λογαριασμός ήταν έτοιμος. Ο υπάλληλος της έδωσε την κάρτα και είπε «Ο λογαριασμός σας είναι ενεργός. Εάν χρειαστείτε κάτι άλλο, είμαστε στη διάθεσή σας». Η Κατερίνα ευχαρίστησε τον υπάλληλο και έφυγε από την τράπεζα χαμογελαστή, έτοιμη να χρησιμοποιήσει το νέο της λογαριασμό. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, ο Δημήτρης και οι φίλοι του αποφάσισαν να πάνε στα βουνά για πεζοπορία. Είχαν σχεδιάσει αυτό το ταξίδι για εβδομάδες και ήταν όλοι ενθουσιασμένοι. Ξεκίνησαν νωρίς το πρωί με αυτοκίνητο. Η διαδρομή ήταν όμορφη, γεμάτη πράσινα δέντρα και μικρά χωριά. Όταν έφτασαν, άφησαν τα πράγματά τους σε ένα μικρό ξενώνα και ξεκίνησαν την πεζοπορία. Ο δρόμος δεν ήταν εύκολος, αλλά η θέα από την κορυφή άξιζε τον κόπο. Είδαν βουνά,
δάση και ένα μικρό ποτάμι που έτρεχε ανάμεσα στα βράχια. Το απόγευμα επέστρεψαν στο ξενώνα και απόλαυσαν ένα ζεστό γεύμα. Το βράδυ κάθισαν γύρω από το τζάκι και μίλησαν για τις εμπειρίες τους. Όλοι συμφώνησαν ότι αυτό το ταξίδι ήταν μοναδικό και θέλουν να το επαναλάβουν. Ο Γιώργος και η Άννα αποφάσισαν να πάνε στην παραλία το Σάββατο. Ο καιρός ήταν τέλειος, ζεστός και ηλιόλουστος. Ξύπνησαν νωρίς, ετοίμασαν μια τσάντα με πετσέτες, μαγιό και αντιλιακό και έφυγαν. Όταν έφτασαν στην παραλία υπήρχαν ήδη πολλοί άνθρωποι. Βρήκαν μια καλή θέση κοντά στο νερό και έστρωσαν τις πετσέτες τους. Ο Γιώργος πήγε αμέσως για κολύμπι, ενώ η Άννα έμεινε και διάβαζε το βιβλίο της. Μετά από λίγο και οι δύο έπαιξαν ρακέτες στην άμμο. Έπειτα πήγαν στο μπαρ της παραλίας και αγόρασαν παγωτά. Ο ήλιος έδισε και αποφάσισαν να φύγουν. Ήταν μια τέλεια μέρα και ένιωθαν ξεκούραστοι. Η Άννα είναι μεγάλη λάτρης των βιβλίων και δεν περνάει μέρα χωρίς να διαβάσει τουλάχιστον λίγες σελίδες από κάποιο αγαπημένο της μυθιστόρημα. Ένα από τα βιβλία που την έχουν σημαδέψει περισσότερο είναι «Ο Αλχημιστής» του Πάουλο Κοέλιο. Πριν λίγες μέρες αποφάσισε να το διαβάσει ξανά, για τρίτη φορά, γιατί ένιωθε ότι χρειαζόταν λίγη έμπνευση στη ζωή της. Η ιστορία μιλάει για έναν νεαρό βοσκό, τον Σαντιάγο, που εγκαταλείπει τη συνηθισμένη ζωή του και ξεκινάει ένα ταξίδι γεμάτο περιπέτειες, αναζητώντας τον θησαυρό των ονείρων του. Στην πορεία μαθαίνει σημαντικά μαθήματα για τη ζωή, την αγάπη και τη δύναμη της πίστης. Η Άννα αγαπάει αυτό το βιβλίο γιατί της θυμίζει ότι ποτέ δεν είναι αργά να κυνηγήσουμε τα όνειρά μας, ακόμα κι αν φαίνονται δύσκολα ή μακρινά. Ένα από τα αγαπημένα της αποσπάσματα είναι «Όταν θέλεις κάτι πολύ, όλο το σύμπαν συνομωτεί για να το αποκτήσεις». Το απόγευμα συζήτησε το βιβλίο με τη φίλη της τη Μαρία, η οποία δεν το είχε διαβάσει ποτέ. «Πρέπει οπωσδήποτε να το διαβάσεις. Είναι γεμάτο σοφία», της είπε με ενθουσιασμό. Η Μαρία αποφάσισε να το αγοράσει και της υποσχέθηκε ότι θα το ξεκινήσει σύντομα. Οι δύο φίλες έδωσαν ραντεβού για την επόμενη εβδομάδα, ώστε να συζητήσουν μαζί τις εντυπώσεις της Μαρίας από την ανάγνωση. Ο Νίκος και ο Κώστας συναντήθηκαν ένα απόγευμα σε ένα καφέ, μετά από καιρό που δεν είχαν βρεθεί. Καθώς απολάμβαναν τον καφέ τους, η συζήτηση στράφηκε στα αθλήματα, ένα κοινό τους ενδιαφέρον. Ο Νίκος λατρεύει το ποδόσφαιρο και είναι φανατικός οπαδός μιας μεγάλης ομάδας. «Την Κυριακή πήγα στο γήπεδο να δω την αγαπημένη μου ομάδα. Ήταν φανταστικός αγώνας», είπε με ενθουσιασμό. «Και πώς πήγε?» ρώτησε ο Κώστας, που δεν ασχολείται τόσο πολύ με το ποδόσφαιρο. «Κερδίσαμε 2-0. Η ατμόσφαιρα στο γήπεδο ήταν εκπληκτική. Όλοι οι φίλαθλοι τραγουδούσαν και υποστήριζαν την ομάδα», απάντησε ο Νίκος χαρούμενος. Ο Κώστας, από την άλλη, είναι μεγάλος θαυμαστής του μπάσκετ. «Εμένα μου αρέσει περισσότερο το μπάσκετ. Η ταχύτητα του παιχνιδιού και η στρατηγική μου φαίνονται πιο ενδιαφέρουσες», είπε. Στη συνέχεια, ανέφερε ότι πρόσφατα άρχισε να βλέπει και τένις. «Μου αρέσει πολύ ο Στέφανος Τσιτσιπάς. Είναι πραγματικά ταλαντούχος και έχει φέρει πολλές νίκες στην Ελλάδα», πρόσθεσε. Η συζήτηση συνεχίστηκε για αρκετή ώρα, με τους δύο φίλους να μοιράζονται εμπειρίες από αγώνες που έχουν παρακολουθήσει και να συζητούν για τα ωφέλη του αθλητισμού στη ζωή. «Είναι ένας υπέροχος τρόπος να περνάς χρόνο και να κρατάς το σώμα σου υγιές», κατέληξαν. Η Ελένη μόλις μετακόμισε στην Αθήνα, καθώς βρήκε δουλειά σε μια μεγάλη εταιρεία. Για να ξεκινήσει να εργάζεται επίσημα, έπρεπε να εκδώσει άφημη και άμκα. Το πρωί πήγε στην εφορία. Μόλις μπήκε στο κτίριο, έψαξε το σωστό γραφείο.
περίμενε στην ουρά και όταν ήρθε η σειρά της, μίλησε με έναν υπάλληλο. «Καλημέρα σας. Θα ήθελα να εκδώσω άφημη», είπε ευγενικά. Ο υπάλληλος της ζήτησε τα απαραίτητα έγγραφα, την ταυτότητά της, ένα αποδεικτικό διεύθυνσης και μία αίτηση που έπρεπε να συμπληρώσει επιτόπου. Μετά από περίπου μισή ώρα, είχε στα χέρια της το άφημί της. Στη συνέχεια πήγε στο ΚΕΠ για να εκδώσει άμκα. Η υπάλληλος εκεί της εξήγησε τη διαδικασία και της ζήτησε τον αριθμό άφημη, την ταυτότητά της και μία φωτοτυπία. «Θα χρειαστεί λίγος χρόνος, αλλά θα τον έχετε σήμερα», της είπε. Ενώ περίμενε, μίλησε με έναν άλλον πολίτη που έκανε παρόμοιες διαδικασίες. Μέχρι το τέλος της ημέρας, η Ελένη κατάφερε να αποκτήσει όλα τα απαραίτητα έγγραφα. Ένιωσε ανακούφιση που τακτοποίησε αυτές τις διαδικασίες και ήταν έτοιμη να ξεκινήσει τη νέα της δουλειά χωρίς προβλήματα. Ο Δημήτρης είχε αρχίσει να αντιμετωπίζει πολλά προβλήματα με το παλιό του κινητό. Η μπαταρία του κρατούσε ελάχιστες ώρες και η οθόνη είχε ραγίσει. Έτσι, αποφάσισε να αγοράσει ένα καινούριο. Πήγε σε ένα μεγάλο κατάστημα ηλεκτρονικών ειδών. Ένας υπάλληλος τον πλησίασε και τον ρώτησε «Καλημέρα, πώς μπορώ να σας βοηθήσω?» Ο Δημήτρης εξήγησε ότι χρειαζόταν ένα τηλέφωνο με καλή κάμερα, μεγάλη μπαταρία και γρήγορη απόδοση. Ο υπάλληλος του έδειξε διάφορα μοντέλα, εξηγώντας τα χαρακτηριστικά τους. «Αυτό το μοντέλο έχει εξαιρετική κάμερα και μεγάλη διάρκεια μπαταρίας», είπε, δείχνοντάς του ένα τηλέφωνο μεσαίας κατηγορίας. Ο Δημήτρης δοκίμασε τη λειτουργία της κάμερας και έμεινε εντυπωσιασμένος. Αφού έκανε την επιλογή του, ζήτησε βοήθεια για τη ρύθμιση του νέου τηλεφώνου. Ο υπάλληλος τον βοήθησε να μεταφέρει τις επαφές και τις εφαρμογές του από το παλιό κινητό στο καινούριο. Μέσα σε λίγα λεπτά, ο Δημήτρης είχε ένα πλήρως λειτουργικό τηλέφωνο και ήταν έτοιμος να το χρησιμοποιήσει. Η Κατερίνα είναι μεγάλη λάτρης του κινηματογράφου. Κάθε Σαββατοκύριακο βλέπει ταινίες, είτε στο σπίτι είτε στο σινεμά. Η αγαπημένη της ταινία όλων των εποχών είναι ο Τιτανικός. Πρόσφατα αποφάσισε να την ξαναδεί. Έβαλε το DVD, έφτιαξε popcorn και κάθισε άνετα στον καναπέ της. Καθώς ξεκινούσε η ταινία, ένιωσε την ίδια συγκίνηση που είχε νιώσει την πρώτη φορά που την είδε. Η μουσική, οι ερμηνείες, τα σκηνικά, όλα είναι απλά μαγικά, σκέφτηκε. Μετά την ταινία, κάλεσε τη φίλη της την Ιωάννα για να μιλήσουν. «Δεν μπορώ να πιστέψω πόσο πολύ με αγγίζει αυτή η ταινία κάθε φορά που τη βλέπω», είπε. Η Ιωάννα συμφώνησε και της πρότεινε να πάνε μαζί σε μία έκθεση για τον Τιτανικό που διοργανώνεται στην πόλη τους. Οι δύο φίλες έκλεισαν εισιτήρια για την έκθεση και ανυπομονούσαν να δουν αντικείμενα και πληροφορίες από το πραγματικό πλοίο που ενέπνευσε την ταινία. Η υγιεινή διατροφή είναι ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες για την καλή υγεία και την ευεξία. Δεν πρόκειται απλώς για την επιλογή τροφών που είναι χαμηλές σε θερμίδες, αλλά για τη δημιουργία μιας ισορροπημένης και ποικίλης διατροφής που καλύπτει όλες τις ανάγκες του σώματός μας. Ένας βασικός κανόνας της υγιεινής διατροφής είναι η κατανάλωση φρέσκων και φυσικών τροφών, όπως φρούτα, λαχανικά, δημητριακά ολικής άλεσης, ξηρούς καρπούς και όσπρια. Αυτές οι τροφές είναι πλούσιες σε θρεπτικά συστατικά, βιταμίνες, φυτικές ίνες και αντιοξυδωτικά, που βοηθούν στη σωστή λειτουργία του οργανισμού και προστατεύουν από διάφορες ασθένειες. Ένα ακόμη σημαντικό στοιχείο είναι η κατανάλωση πρωτεϊνών υψηλής ποιότητας. Το ψάρι, το κοτόπουλο, τα αυγά, καθώς και φυτικές πηγές όπως το τόφου και τα όσπρια, είναι ιδανικές επιλογές. Επιπλέον, τα καλά λιπαρά, όπως αυτά που βρίσκονται στο ελαιόλαδο, το αβοκάντο και τους ξηρούς καρπούς, παίζουν καθοριστικό ρόλο στη διατήρηση της καρδιαγγειακής υγείας. Ο περιορισμός της ζάχαρης, του αλατιού και των επεξεργασμένων τροφών είναι εξίσου σημαντικός. Αυτές οι τροφές
μπορεί να οδηγήσουν σε προβλήματα όπως η παχυσαρκία, ο διαβήτης και οι καρδιακές παθήσεις αν καταναλώνονται σε υπερβολικές ποσότητες. Αντίθετα, το νερό είναι ο καλύτερος σύμμαχος. Η σωστή ενυδάτωση βοηθά στη διατήρηση της ενέργειας, στη σωστή πέψη και στη γενική ευεξία. Ο υγιεινός τρόπος ζωής όμως δεν αφορά μόνο το τι τρώμε, αλλά και το πώς τρώμε. Η τακτική κατανάλωση γευμάτων, η αποφυγή υπερκατανάλωσης και η συνειδητή απόλαυση κάθε γεύματος συμβάλλουν στη βελτίωση της σχέσης μας με το φαγητό. Τέλος, η ισορροπία είναι το παν. Μια υγιεινή διατροφή δεν σημαίνει ότι πρέπει να στερούμαστε τις απολαύσεις της ζωής. Ένα γλυκό ή ένα λιχουδιά που αγαπάμε περιστασιακά μπορεί να είναι μέρος μιας ισορροπημένης διατροφής, αρκεί να τηρούνται οι βασικοί κανόνες. Η υιοθέτηση μιας υγιεινής διατροφής δεν είναι δύσκολη υπόθεση. Μικρές αλλαγές στις καθημερινές μας συνήθειες μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά στην υγεία και τη διάθεσή μας. Ας θυμόμαστε ότι το σώμα μας είναι ο καθρέφτης της φροντίδας που του δίνουμε.